Γεια σας παιδιά, είμαι ο Νάξ Pro 25 και παίζουμε με τον Πάρη Pro 15. Κάντε μια εγγραφή σε μένα και στον Πάρη. Και σήμερα θα παίξουμε Fortnite OG. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Σήμερα θα παίξουμε μαζί με τον Άσο. Πάμε. Και για να δούμε. Θα μας πάει καλά ή θα μας πάει χάλια. Για να δούμε τα quest. Πιστεύω το δεύτερο. Εγώ πιστεύω το καλά. Για να δούμε ό,τι πιστεύουν τα παιδιά. Παιδιά, τι πιστεύετε εσείς? Γράψτε κάτι στο σχόλιο. Εσείς παιδιά ποια μορφή λέτε να βάλουμε? Αυτήν που φοράμε ή αυτήν? Την αρχική. Εγώ λέω αυτή που φοράμε. Εγώ. Δεν ξέρω, μου αρέσει λίγο περισσότερο. Εσείς παιδιά τι Βασικά, προτιμάτε? εμένα μου αρέσει η άλλη, αλλά τώρα θέλω να φορέσω αυτήν. Εσείς παιδιά τι προτιμάτε? Εμένα και δεν μου αρέσει. Εσείς, Να παιδιά, σου τι με προτιμάτε? εμφάνισε σε έναν γκρεμό για μπόμπα. Α, δεν με αφήνει να προχωρήσω. Είπα 3 φορές που εσείς παιδιά που προτιμάτε. Παιδιά, αν είχατε ακούσει από την πρώτη story, υπάρχουν πολλά στην live. Τέλος πάντων. Αυτός τον έχει σε χρυσό. Έλα εδώ να δεις. Κοίτα. Τι? Ξάδελφε. Ο ξάδελφος. Σπάμα τον. Μας έκλεψες Αυτό. και πήρες καλύτερες Δεν μορφές. είναι OG το skin που φοράει λογικά. Λογικά είναι σαν το Skull Troopa που έχει διάφορες μορφές εκτός από τον δικό μας που έχει την Epic, τη Mauve. Παιδιά, ποιο σας αρέσει πιο πολύ, το μαύρο ή το χρυσό? Φυσικά και το μαύρο. Παιδιά, για μαύρο βάλτε μια μαύρη καρδούλα και για χρυσό βάλτε μια μπάρα χρυσού. Μια κίτρινη καρδούλα. Α, ναι, για μαύρο γράψτε, πατήστε subscribe και like και για χρυσό μην κάνετε τίποτα. Όχι, αυτό δεν μ' αρέσει. Τέλος πάντων, ναι παιδιά, και όπως βλέπετε ελπίζω να βρω tonight. Γιατί στο προηγούμενο μάτι που έπαιξα με τον Πάρη δεν βρήκαμε ούτε ένα. Ούτε ένα να φανταστείτε παιδιά. Ούτε ένα. Μόνο κάτι σε στυλ snipe και κάτι hunting rifles. Και τώρα έχουμε παίξει loot leg, μπας και είμαστε πιο τυχεροί. Και έχει καλά όπλα. Δεν ξέρουμε βέβαια. Τσες, πάμε λίγο. Minigun! Έλα ρε τυχερέ! Τα πάντα έχεις Α, ναι, να Σνάιπερ δικά μου. μπαζούκια δικά μου. Τι μπαζούκια, τηλεκατευθυνόμενα. Το θέλω. Όχι. Είναι σε στυλ snipe. Ό,τι να είναι. Τηλεκατευθυνόμενα. Ωραία, κανονικά μου ζητάνε. Οκ. Εγώ προτιμώ τα κανονικά. Εγώ τηλεκατευθυνόμενα. Εσείς παιδιά τι προτιμάτε, κανονικά ή τηλεκατευθυνόμενα? Ακούω ένα τεστ. Δικό μου. Δικό μου το τεστ. Το έχω εγώ. Το είπα. Τι λες, δικό μου είναι γιατί το έχω ανοίξει. Αυτό ρε πάρε μου. Δώσ' το. Δεν έχω shotgun. Ούτε εγώ. Έχεις 2 shotgun. Δεν έχω Έλα, δώσ' το. Assault rifles έχω. Μα εγώ κάνω. Και εγώ δεν έχω shotgun. Ούτε εγώ. Έχω ένα χαζό πιστολάκι, minigun με 60 σφαίρες και ένα νούμπικο common πιστόλι. Έχω κάτι βόμβες, ένα bandage, ένα αυτό στο στυλ snipe και ένα assault rifle. Παιδιά, εσείς με τι όπλα παίζετε? Εγώ συνήθως έχω 3 skills και 2 skills και 3 όπλα. Εγώ πάω εδώ Πάρη. Επιτέλους. Αφήνω. Βόμβες κλανιάς. Αυτές είναι τέλειες, πάρτε. Δεν σπήρα. Εννοούσα.
Μην τις αφήσεις, είναι πολύ καλές. Χωρίς πλάκα τώρα. Πάω σε άλλο ένα ρίχ. Για κάποιο λόγο. Πάρει, εκεί έχει κι άλλο ρίχ. Εκεί. Ωραία. Δεν με νοιάζει, δεν με νοιάζει. Κάπου πάνω σε αυτήν. Ήθελες να πάμε κάτω. Κάποιος με βάρεσε, αλλά δεν με Όπου τρέχει. θες. Ναι, γιατί να. Θες να πάμε κάτω. Έχει πολύ loot. Δικό μου εκείνο. Πάω κάτω. Νομίζεις. Πού το είδες από εκεί το chest? Με το scope sniper. Το fake scope sniper. Έχει sniper gun. Εκείνο ρε, στη μορφή sniper, αλλά δεν είναι. Τα assault rifle. Psych. Έλα πάρε Αμ. tactical. Έχω tactical. Δεν με νοιάζει. Κάνε δικά μου. Βλέπω αυτόματο πολιτή εκεί. Κάνω reboot. Νομίζεις. Ω, γίνεται reboot. Το έχω βγάλει 100 μπλε και τον σκότωσα και είχε legendary. Πάρε τα. Δεν θα σ' αρέσουν. Θέλεις βόμβες κλανιάς. Δεν θα σ' αρέσουν. Είναι τα πιστολάκια. Δεν μ' αρέσει. Πάω να δω τι έχει αυτόματο πολιτή. Κι εγώ. Δεν αρέσει. Τι έχει. Πάτρι! Μπαζούκι! Ω, μπαζούκι. Πάτρι! Ωραία. Πού θα βρούμε τούβλα? Έτσι. Αχαχα. Α, τι φυλάει εδώ. Ω, όπλο που μ' αρέσει, ρε. Ω, χιλ. Τούβλα, πού θα βρούμε? Λάμα! Να σω, θέλεις αυτό το χιλ. Λαβα. Περίμενε, βρήκα λάμα. Όντως, τι σου έδωσε? Δεν το άνοιξα ακόμα. Άκουσα λάβα. Λάμα. Λάβα μόνο. Τα λάμα μόνο healings δίνουν. Θες κάμνο. Τις σφαίρες. Αντίο. Κάμνο. Ω, κι εγώ βρήκα λάμα. Γιατί το λάμα μου το βγάζει σαν chest? Μου λέει ότι είναι chest το λάμα. Είναι. Ω, έδωσε βόμβες, heals. Α, καλά, πάρα πολλά πράγματα. Θέλεις 10 σφαίρες μπαζούκι. Ναι. Και 10 σφαίρες από snipe. Έλα εδώ. Κάτι τώρα ανεβαίνει. Μείνει και με 484 σφαίρες. Τι θέλω αυτές τις Τι, βόμβες. Εκείνες τις βόμβες. τι πάρτες. Πάρε και εσύ καμιά βόμβα. Να ξέρεις αυτές κόβουν 100 Τις damage. άφησα. Πάρτες. Δεν μ' αρέσουνε αυτές. Θες τις χρονιά. Όχι, κράτα αυτές τις φωνές. Έχω 2 legendary. Δώσ' το ένα. Ποιο θες? Μόνο τα πιστολάκια δίνω. Τι έχει. Άντε, βασικά θέλεις τρίσφαιρο. Ναι. Legendary, τρίσφαιρο ή πιστολάκια. Τρίσφαιρο. Ωραίο. Σκότωσα το άτομο από το reboot και μου το έδωσε. Ω, σφαιρούκλες. Σφαιρούκλες.
Κάποτε στην Ταλίκα να πάω. Παιδιά, εσάς Το ποιος event είναι γίνεται. αγαπημένοι στα season στο Fortnite. Φυσικά και το chapter 5 season 2. Από τότε παίζω γι' αυτό. Εμένα μου αρέσει το chapter 4 season 0. 9. Season 0. Όχι, εντάξει, season 1. Ω, παμ! Τι πάμε, τι κατηγορία. Uncommon. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Κρύο δεν έκανε ποτέ. 202 level. Να ξέρεις ανεβαίνεις 190. 200 κάτι. Πολύ Το καλά. ξέρω. Ανεβαίνεις και πιο αργά όταν είσαι 100 και πάνω. Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. Κρύο δεν έκανε ποτέ. Κρύο δεν κάνει στη Λευκάδα. Κρύο δεν θα κάνει εδώ. Κρύο δεν κάνει στην Ελλάδα. Ξέρεις τον Παυρίκα έχω. Ω, ρε, Ξέρεις τον Παυρίκα. χρυσό βρήκα. Τι, πού να το πάρω. Ναι, δεν μ' αρέσει. Πάτρικ, έλα πάρε αυτό. Τόση ώρα το είχα το Πάτρικ, καλό και. Γιατί δεν μου το έπαιξε. Το θέλεις αυτό. Είναι σαν όπλο του Μίδα σε rare. Δεν έχω χώρο. Το τάστο δεν πειράζει. Ας το πιστόλι πάλι. Δεν είναι καλό. Παρόλο που είναι φενσό. Αυτό που έχω. Το θέλω, μ' αρέσει. Είναι καλό λίγο. Για φέρε λίγο να το δοκιμάσω. Φέρ' το σε μένα. Μ' αρέσει να το πάρω. Έλα, σου δώσα τρίσφαιρο. Και εσύ έχεις πιστολά. Να σου δώσω το τρίσφαιρο. Μ' άρεσε. Καλά. Ωραίο τελικά. Ανταλλαγή λεπτομέρη. Παιδιά, εσείς θα κάνετε αυτό το trade. Πολλοί νομίζω θα πείτε όχι. Αλλά δεν ξέρω. Είναι λίγο σπαμέρικο. Ω, τρέχουμε από τη λάθος γεια. Γιατί εσύ. That's alright. Δεν κάνει κρύο στη Λευκάδα. Δεν έκανε ποτέ. Πάμε ρε τρελό λίγο. Έλα. Στη Λευκάδα. Με έχω φύγει από το ρετρελό. Έλα πίσω. Δεν μπορώ. Είμαι 10 μέτρα από το έδαφος. Είμαι εκεί στα boxes που είναι λίγο jumpscare place. Περίμενε. Με έχω, έρχομαι. Α, δεν έχει και πολλά box. Α, πρέπει να κατεβάσω τη τρύπα. Έρχομαι. Ω, εδώ πουλάει μπαζούκι και παμ, το παίρνω. Τι πάμε. Με 150 τούβλα, rare. Σνάιπερ, τι. Όχι. Μπαζούκι, τι θέλει. 150 ξύλα νομίζω η μέταλλα. Έχω και τα δύο. Κάτσε να πάρω κι εγώ μπαζούκι, έχω. Εγώ θα το πάρω το μπαζούκι. Αλλά τι θα αφήσω. Ω, θέλεις free jetpack για να έχουμε καθένας από 2 legendary. Όχι. Για να είμαστε πάντα μαζί. Ούτε Αν εγώ. εγώ έχω jetpack θα φύγω πολύ ψηλά. Παίρνω κι εγώ μπαζούκι. Πήρα μπαζούκι, μπαζούκι. No, la polizia, no. Γιατί το έκανα. Κόλλησα.
άτομο. Εγώ πυροβολούσα για να απελευθερωθώ. Όχι. Άκουσα άτομο. Άκουσα βήματα. Πάρει. Ω, το άκουσα κι εγώ. Τον Πού? βρήκα. Με βαράει. Δώσε, ρε. Ω, και εμένα. Του πατάω μπαζουκιά. Όχι, Ω, είναι κι τον άλλοι. πάτησα. Από πάνω, είναι κι άλλοι από πάνω, μας έρχονται. Τον πάτησα μία, αλλά με έχει αφήσει 13. Ο μπρο είχε ένα φάκο όπλο. Τους έβγαλε, με άφησε 13 με τη μία. Ακούς βήματα. Ναι, ακούω. Είναι δύο. Και εμείς είμαστε δύο. 3 είναι. Ω, με έφαγε ένας με σνάιπ. Μάτε, φεύγω. Νάσο, δεν προλαβαίνεις. Είναι από πίσω σου νομίζω. Ρε, τι είναι αυτή. Χακεράστηκε, τέλος πάντων. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.